Κοίτα. Να ανοίξω την βρύση. Άνοιξε το. Τσαγαϊδάρος. Ήταν ένας γαϊδάρος με γαλάζια. Από εδώ. Βάζεις βίντεο. Και εγώ ακουστικά. Ναι. Βγάζω μια φωτογραφία από εδώ που είναι πίσω. Από. Φωτογραφία. Έτσι. Ρε, έχει πλημμυρίσει εδώ γιατί κουνιότανε. Δεν καθότανε, ρε. Λέω, το σταμάτο το έβγαλες. Το σταμάτο εδώ το έβγαλες. Απ' εδώ, Κλούντι, καλημέρα. Κλουντάκο. Ω, μαγαρίτσα. Κλούντι. Κλούντι, κουνά λίγο τα αυτάκια σου. Κοίτα τώρα, κοίτα. Είναι επειδή μπαίνει το νερό μου στα αυτιά. Κοίτα τώρα. Μαμά, κοίτα. Το προκαλείς κι εσύ. Έχει πλημμυρίσει εδώ μέσα. Τι είναι, Κλούντι, σ' αρέσει το νερό? Σ' αρέσει το νερό? Κλούντι, θα ξαπλώσουν πάλι. Όχι πάλι. Σκάτα, τα έχει κάνει. Πώς ρε, Κλου? Το σκάτα. Δεν θέλει τώρα. Θα το πείσω.